Πολύ, Χριστίνα. Σας είχαμε υποσχεθεί πριν από λίγο ότι θα ανάψουμε τα λαμπάκια για σας, όλα τα λαμπάκια των Χριστουγέννων, μαζεμένα στο χώρο που μας πάει αμέσως τώρα δίπλα στον Ράι Βασίλη, η Ελένη Ιατρού. Η Ελένη, τη βλέπω και την κάμερα ετοιμάζεται, αλλά να σου δώσω κατευθείαν το μικρόφωνο και να μας ξεναγήσεις εκεί. Εκεί από όπου ψωνίζει, επαναλαμβάνω, από τη Νέα Αχίαλο, ολόκληρος ο κόσμος φωτάκια χριστουγεννιάτικα. Έλα. Πόπι, βρίσκομαι δίπλα στον Άγιο Βασίλη για να σε προκαλέσω. Να κάνεις μια ευχή. Την έκανα. Την έκανες, ωραία λοιπόν. Για να πιάσει τώρα η ευκούλα που έκανες, σε προκαλούμε να έρθεις και στην Ονειρούπολη της Δράμας, η οποία παίρνει όλο τον εξοπλισμό τον χριστουγεννιάτικο, ένας φανταστικός χώρος που είναι στη Βόρεια Ελλάδα η Ονειρούπολη, από το χώρο στον οποίο βρισκόμαστε. Δεν παίρνει όμως μόνο η Δράμα ή η μεγάλη δήμη της χώρας μας ή και ακόμη μικρότερη τον εορταστικό εξοπλισμό από εδώ, αλλά ολόκληρη η Ευρώπη, όπως είπες, η Αμερική και η Αυστραλία. Κύριε Παλαιοχωρινέ, που είσαστε ο ιδιοκτήτης αυτής της μεγάλης βιομηχανίας που έχει 200 υπαλλήλους μέσα στην κρίση. Καλημέρα σας. Καλή σας μέρα. Παλαιοχωρινός ονομάζομαι. Καλημέρα κυρία Τσαπανίδου. Καλημέρα. Παλαιοχωρινός Γιάννης ονομάζομαι και βρισκόμαστε σε ένα χριστουγεννιάτικο χώρο, άκρος χριστουγεννιάτικο χώρο. Από εδώ ξεκινούν και φτιάχνονται όλες οι κατασκευές. Εδώ φτιάχνουμε τα πάντα ξεκινώντας από το μηδέν, ξεκινώντας από τον κόκο. Φτιάχνουμε χριστουγεννιάτικα δέντρα, χριστουγεννιάτικες φιγούρες, αστέρια, καμπάνες, τα πάντα. Καταρχάς θα στολίσετε τη Θεσσαλονίκη, σωστά? Θα στολίσετε Θεσσαλονίκη και θα τη στολίσετε πρωτότυπα. Τη Θεσσαλονίκη θα τη στολίσουμε και τη στολίζουμε κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο στολίζουμε Θεσσαλονίκη, Αθήνα και όχι μόνο τις δικές μας πόλεις, αλλά και όλες τις πρωτεύουσες όλου του κόσμου. Πριν μας πάτε στις πρωτεύουσες του κόσμου, θα μας πείτε το πλωτό δέντρο που ετοιμάζετε για τη Θεσσαλονίκη, πώς θα είναι και τι θα είναι? Θα πρόκειται για ένα δενδράκι το οποίο θα σχηματιστεί, θα πρόκειται για ένα τρίγωνο το οποίο θα μας δώσει την εντύπωση δέντρου. Θα σχηματιστεί από τρισδιάστατα μεγάλα αστέρια τα οποία θα στηθούν πάνω σε μια πλωτή εξέδρα μεγάλη και θα δώσουν την εικόνα ενός δέντρου. Αυτό θα βρίσκεται υποκλίση έτσι ώστε να έχουμε μια πανοραμική εικόνα και πανοραμική έτσι άποψη του χώρου της πλατείας Αριστοτέλους. Πότε θα το ετοιμάσετε? Μια μικρή γεύση, γιατί δεν μπορούμε να το αποκαλύψουμε. Εδώ πέρα είναι ένα από τα πολλά αστέρια που θα βλέπουμε μέσα στο θερμαϊκό να σχηματίζουν το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Το οποίο χριστουγεννιάτικο δέντρο θα είναι έτοιμο την ερχόμενη εβδομάδα και καλώς εχόντων των πραγμάτων το επόμενο Σάββατο ή Παρασκευή. Αυτό εξαρτάται βασικά από τη διοίκηση και από τον κύριο Δήμαρχο, ο οποίος θα δώσει και το άνομα πλέον των δέντρων και των χριστουγεννιάτικων φιγούρων. Αυτά λοιπόν σε λίγο για τη Θεσσαλονίκη. Βερολίνο, Πόπι. Πώς? Για το Βερολίνο, λέω να σας πάμε μέχρι εκεί. Εδώ κατασκευάστηκε τρένο με φωτάκια, από το οποίο θα φωταγωγήσει όλη την πόλη, ο Δήμαρχος του Βερολίνου. Βεβαίως, έχουμε κατασκευάσει φέτος κάτι το οποίο μας έχει ζητηθεί από τη Γερμανία. Είναι ένα τεράστιο τρένο, 30 μέτρων μήκους και περίπου 4,5 μέτρων ύψους. Μέσα στο οποίο τρένο, μπροστά στο βαγόνι, στο πρώτο βαγόνι δηλαδή στη μηχανή, θα μπει ο Δήμαρχος και θα δώσει την εκκίνηση των Χριστουγέννων στο Βερολίνο. Πάρα πολύ ωραίο. Οι άλλες πόλεις τι σας έχουν παραγγείλει? Ποιες άλλες πόλεις θα στολίσετε φέτος? Στολίζουμε όλο τον κόσμο. Συνεργαζόμαστε με χονδρεμπόρους και με αντιπροσώπους δικούς μας, οι οποίοι στολίζουν όλες τις πόλεις, όλες τις πρωτεύουσες. Έχουμε στολίσει κατά καιρούς Βαρκελόνη, Μαδρίτη, Μιλάνο, το Εδιμβούργο πέρσι στολίσαμε στη Σκωτία. Όλες οι πόλεις στολίζονται από εμάς. Τα περισσότερα ξεκινούν από εδώ. Και Πόπι, αξίζει να μας πει γιατί φυτεύει στον αύριο χώρο της επιχείρησής του φοίνικες και προσπαθεί να δημιουργήσει εξαιρετικά συντριβάνια. Φέτος έχουμε ένα πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον από Σαουδική Αραβία, από την αγορά της Σαουδικής Αραβίας και από Ντουμπάι. Περιμένουμε σύντομα πολύ μεγάλους πελάτες και θέλαμε να διαμορφώσουμε λίγο το χώρο μας λίγο πιο όμορφο και λίγο πιο προς τα δικά τους δεδομένα, να αισθάνονται πιο οικία και νομίζω με τους φοίνικες αυτό θα το πετύχουμε. Νομίζω ότι έχετε αλλάξει τα φώτα στην κρίση, αγαπητέ κύριε, και ευχόμαστε και καλές δουλειές και έτσι να διατηρείτε τις θέσεις εργασίας και να τις κάνετε ακόμη περισσότερες εκεί στη Θεσσαλονίκη. Τις διατηρούμε και τις αυξάνουμε. Αυτό δεν εξαρτάται. Φυσικά η κρίση υπάρχει παντού. Η κρίση είναι σε όλο τον κόσμο. Εμείς απλώς προσπαθούμε να ανοίγουμε συνεχώς καινούργιες αγορές και να εξασφαλίζουμε τη δουλειά μας κάθε χρόνο να είναι ολοένα και αυξανόμενη και όχι μειωμένη. Πόπι, να σου αποκαλύψουμε και πώς ξεκίνησε στα 20 του χρόνια και έφτιαξε όλη αυτή την επιχείρηση? Έχω ξεκινήσει από ένα πολύ μικρό μαγαζάκι στην Κασάνδρου, στο κέντρο της Θεσσαλονίκης. Ως φοιτητής πλέον ηλεκτρολόγος μηχανικός, ξεκίνησα κατασκεύαζα ηχεία και ενισχυτές για κλαμπ και για δίσκο.
Και από εκεί σιγά σιγά ένας παππούς ο οποίος είχε ηλεκτρολογικό υλικό στο κέντρο της Θεσσαλονίκης μου είπε ότι αυτή τη στιγμή έρχεται ένα υλικό απ' έξω, ο οποίος είναι ένας σωλήνας με λαμπάκια. Μου λέει, εσύ σίγουρα μπορείς να το κατασκευάσεις. Κάπως έτσι ξεκίνησα, κατασκεύασα το σωλήνα και μετά μου ζήτησε να κατασκευάσω και το πρώτο αστεράκι. Με πόσα πόδια? Φανταστείτε, εκείνη την εποχή δεν ήξερα απολύτως τίποτα, δεν ήξερα τι είναι το αστεράκι πλέον, δεν ήξερα πόσα πόδια έχει το αστεράκι. Και του πήγα ένα αστεράκι με 4 πόδια. Εκεί ήταν και το αστείο της υπόθεσης. Λοιπόν, με 4 πόδια ενός αστεριού ξεκινήσαμε και έχουμε καταντήσει να στολίζουμε όλο τον κόσμο. Μπράβο σας. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία κι εμείς. Σας ευχαριστώ κι εγώ. Ήταν και ωραία η εικόνα, βρε παιδί μου, πέραν το ότι είναι μία από τις 3 μεγαλύτερες βιομηχανίες κατασκευής τέτοιων φωτεινών διακοσμήσεων κλπ. Σε ολόκληρο τον κόσμο. Η 3η μεγαλύτερη βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη. Δημιουργεί δηλαδή θέσεις εργασίας, διατηρεί κόσμο στη δουλειά όταν όλοι βάζουν λουκέτα ο ένας μετά τον άλλον. Μπράβο του λοιπόν του συγκεκριμένου. Αλλά μας δημιούργησε και μία ωραία ευχάριστη ατμόσφαιρα. Βλέποντας τόσο φως, Αντώνη Μουζάκη. Σ' άρεσε το θέμα? Πολύ καλό. Θα πάμε σε διαφημίσεις. Θα γυρίσουμε κοντά σας σε πολύ λίγο για να μας πει ο Αντώνης ο Μουζάκης τι έχει πάρει παράδειγμα.